Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε για κάτι, γιατί τις τελευταίες μέρες ακούω συνέχεια, μου πετάγονται τέτοια βιντεάκια από ανθρώπους μάλιστα που τους ενδιαφέρει να πας επαγγελματικά και δίνουν συμβουλές. Και λίγο έτσι θέλω να νευριάσω τώρα. Αυτό που ακούω λοιπόν συνέχεια είναι το εξής. Βιντεάκι, είσαι σε τοξικό περιβάλλον και τι κάθεσαι, σήκω και φύγε χτες. Αρχικά, ποιος σου είπε ότι ο κόσμος, όλοι μας, δουλεύουμε από χόμπι? Τοξικό περιβάλλον, φύγε. Τοξικό συνάδελφος, φύγε. Λίγα χρήματα, χθες. Πάμε λίγο να σοβαρευτούμε. Λοιπόν, εάν σηκωθείς και φύγεις από ένα τοξικό περιβάλλον, για παράδειγμα, αν ο συνάδελφός σου είναι τοξικός, που για τον καθένα θέλω να μου πείτε λίγο τι σημαίνει τοξικός συνάδελφος, γιατί αν εσύ είσαι σε μία δουλειά η οποία έχει όλα αυτά που θες, για παράδειγμα, έρχοντας στο σπίτι σου, είσαι ικανοποιημένος με τα λεφτά σου και θα ενοχλεί ένας συνάδελφος, μην ξεχνάς ότι παντού υπάρχει ένας μαλάκας. Ποτέ, πουθενά, δεν υπάρχει περίπτωση να ταιριάζεις με όλους τους ανθρώπους. Αυτό λοιπόν δεν είναι τοξικό περιβάλλον, γιατί είσαι σε μία δουλειά που πραγματικά έχει κάποια στοιχεία από αυτά που θες, τουλάχιστον εκείνη την περίοδο. Μπορείς να πας στο τμήμα προσωπικού, μπορείς να πας στο διευθυντή σου, μπορείς να πας στον προϊστάμενό σου και να αναφέρεις τι ακριβώς συμβαίνει. Παίρνεις λίγα λεφτά και δουλεύεις πολλές ώρες. Αυτό επίσης δεν λέγεται τοξικό περιβάλλον. Αυτό λέγεται κακή συμφωνία. Λέγεται ότι από την αγωνία μου και την ανάγκη μου να βρω μία δουλειά χθες επέλεξα αυτό που μου είπανε. Ήταν δική μου επιλογή, κανείς δεν μου έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό. Οπότε, αν εσένα, ας πούμε, πρωτεύον είναι να παίρνεις ένα καλό μισθό, σταμάτα να κοιτάς τις εργασίες που έχουν χαμηλούς μισθούς, ψάξε για κάτι άλλο, μην λες ναι ή διαπραγματεύσου τέλος πάντων αυτό που θα σου πούνε στην αρχή. Αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν είναι τοξικό περιβάλλον. Ονειρεύονται και ονειρευόμαστε, είμαι από τους ανθρώπους που το καλύτερό μου είναι να είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Αν όμως δεν είσαι για ελεύθερος επαγγελματίας, γιατί όλοι οι άνθρωποι δεν κάνουμε για ελεύθεροι επαγγελματίες, τότε ακόμα και αυτό, το να είσαι μόνος και να συναναστρέφεσαι με πελάτες, θα σου φαίνεται πάλι τοξικό. Γιατί στα σκύλ σου δεν είναι η διαχείριση προβλημάτων. Οι πελάτες δεν είναι πάντα ευχαριστημένοι. Οπότε ακόμα και ο πελάτης θα σου φανεί τοξικός. Ποιος πιστεύεις ότι αν πας να κάνεις μόνος μία δουλειά, είναι το ιδανικό και δεν θα έχεις ταμπάνι και. Να σου πω και κάτι, άντε και έφυγες με το τοξικό περιβάλλον. Πού θα πας μετά, άμα δεν ξέρεις τι ακριβώς θέλεις στη ζωή σου? Θα πας σε ένα άλλο περιβάλλον, γιατί η ανάγκη σου να επιβιώσεις είναι ενδεχομένως μεγάλη, γιατί όπως σας είπα, κανείς δεν δουλεύει από χόμπι. Οπότε πάλι και το επόμενο περιβάλλον θα είναι τοξικό. Όχι, το περιβάλλον δεν θα είναι τοξικό στο βαθμό που το λένε. Το περιβάλλον θα είναι ένα λάθος περιβάλλον που δεν ανταποκρίνεται στα δικά σου θέλω, στο πώς θες να ρυθμίσεις τη ζωή σου, στο πώς θες να είναι η ζωή σου σε σχέση με την προσωπική σου ζωή. Αλλά 1000%, δηλαδή σου βάζω και στοίχημα. Το επόμενο περιβάλλον που θα πας θα το βρίσκεις πάλι τοξικό. Και αυτή η ιστορία θα συνεχίζεται και θα συνεχίζεται και θα συνεχίζεται και μπορώ να σου μιλάω μέχρι αύριο ότι ποτέ δεν πρόκειται να βγάλεις άκρη και να μην πας σε τοξικό περιβάλλον. Τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να ξέρεις τι θέλεις. Γιατί αν δεν ξέρεις τι θέλεις, όλα τα περιβάλλοντα θα είναι τοξικά. Αν για παράδειγμα θες η δουλειά σου να μην σου τρώει πάρα πολύ χρόνο και εσύ κάνεις η διαδρομή μάλλον για τη δουλειά σου και εσύ κάνεις μία ώρα να πας και φτάνεις ανανακτισμένος, το περιβάλλον θα είναι τοξικό. Ψάξε να βρεις κάτι πιο κοντά. Αν δεν μπορείς να πας σε έναν επαγγελματικό σύμβουλο για να ξέρεις τι θέλεις και αντίστοιχα να ψάξεις μετά, πάρε ένα χαρτί και ένα μολυβάκι και απλά γράψε πώς θες να είναι το επόμενο περιβάλλον που θα θέλεις να πας επαγγελματικό, να δουλέψεις, και αν το κάνεις αυτό σου υπόσχομαι ότι το επόμενο περιβάλλον δεν θα είναι τοξικό. Κοίτα να δεις τώρα. Πού καταλήγουμε λοιπόν? Στο ότι αν ξέρεις τι θέλεις, θα αποκλείσεις όλα αυτά που δεν θέλεις. Και πίστεψέ με, η ζωή σου θα κλαίει λίγο πιο όμορφα. Και οι ισορροπίες προσωπικής, οικογενειακής ζωής, αν έχεις παιδιά, αν έχεις σχέση, αν έχεις γυναίκα, θα είναι πολύ καλύτερες.